Το τραύμα από το βράδυ της 28ης Φεβρουαρίου του 2023 παραμένει ανοιχτό, γιατί χάθηκαν ζωές τόσο άδικα και βία, γιατί ξέρουμε πια πως αυτό που συνέβη δεν ήταν ατύχημα, γιατί δεν έχουν αποδοθεί οι ευθύνες σε όσους πρέπει, γιατί δεν έχει γίνει τίποτα για να αποτραπεί παρόμοιο συμβάν στο μέλλον. Στην απερίγραπτη οδύνη προσθέθηκε ένα τεράστιο αίσθημα αδικίας, ένα τεράστιο έλλειμμα δικαιοσύνης. Προσθέθηκε κι άλλο σκοτάδι. Η κυβέρνηση των ιδιωτικοποιήσεων και της υποβάθμισης των δημόσιων δομών αγνόησε προκλητικά τις προειδοποιήσεις του Σωματείου Μηχανοδηγών και επέλεξε να επιρρύψει τις όποιες ευθύνες σε ανθρώπινο λάθος ενός. Φέτος, μάλιστα, μια μέρα πριν από την Πρωτομαγιά, μια μέρα σύμβολο, η διοίκηση της Hellenic Train επέλεξε να κάνει επίδειξη θράσους και αυταρχισμού και απέλυσε με συνοπτικές διαδικασίες, χωρίς καμία αιτιολογία, τον συνδικαλιστή Κώστα Γενιδούνια, πρώην πρόεδρο του Σωματείου Μηχανοδηγών. Έναν συνδικαλιστή που τίμησε τη θεσμική του θέση. Δεν χωρά καμία αμφιβολία ότι η απόλυση Γενιδούνια μόνο τυχαία δεν είναι, αφού έγινε λίγες ώρες αφού ανακοινώθηκε στη Βουλή δικογραφία για το έγκλημα των τεμπών. Αυτό είναι η επιβεβαίωση της εικόνας ενός κράτους, το οποίο αντί να απονέμει δικαιοσύνη, μπαζώνει, συγκαλύπτει, εξαπατά, απειλεί, εκβιάζει. Είναι η επιβεβαίωση μιας πολιτικής επιλογής. Το έγκλημα στα τέμπη όμως δεν είναι μεμονωμένο, είναι ένας καθρέφτης. Είναι το πιο ομό και σκληρό αποτέλεσμα ενός συστήματος που έχει επιλέξει να αντιμετωπίζει τον πολίτη όχι ως υποκείμενο δικαιωμάτων, αλλά ως πελάτη, ως κόστος και ως αριθμό. Και αν αυτό φάνηκε με τον πιο τραγικό τρόπο στον τομέα των συγκοινωνιών, στην περίπτωση των τεμπών, αναλογίες δυστυχώς βρίσκει κανείς και σε όλους τους άλλους τομείς. Στην υγεία, στην ενέργεια, στην παιδεία. Αν στρέψουμε το βλέμμα στο δημόσιο σχολείο, θα δούμε να εφαρμόζεται το ίδιο ακριβώς μοντέλο. Η παιδεία είναι ο χώρος όπου μια κοινωνία αποκαλύπτει τι όραμα έχει για το μέλλον της. Δόθηκαν και δίνονται πολλοί αγώνες για να μπορούν όλα τα παιδιά να έχουν ισότιμη και ελεύθερη πρόσβαση σε δημόσιο και δωρεάν σχολείο. Πολλά έχουμε ακόμα να διορθώσουμε, να βελτιώσουμε, να αλλάξουμε στο εκπαιδευτικό μας σύστημα, ώστε τα παιδιά μας, όλα τα παιδιά μας, να μαθαίνουν καλύτερα, περισσότερα, με πιο ευχάριστο τρόπο. Οι εκπαιδευτικοί να εργάζονται σε καλύτερες συνθήκες και οι γονείς να μην αναγκάζονται να χώνουν το χέρι βαθιά στη τσέπη τους. Αντί για αυτά όμως, τα τελευταία χρόνια, το δημόσιο σχολείο στην Ελλάδα βρίσκεται στο στόχαστρο μιας βαθιά νεοφιλελεύθερης πολιτικής. Τα δημόσια πανεπιστήμια υποχρηματοδοτούνται και απαξιώνονται. Τα πρότυπα και τώρα τα ονάσια σχολεία έρχονται να σε διαβεβαιώσουν ότι αν είσαι αρκετά ικανός, τότε εσύ θα έχεις τη δυνατότητα να εκτοπίσεις τους άλλους από το δημόσιο σχολείο της γειτονιάς τους και να πας εσύ, ο άξιος, σε ένα σχολείο που θα χρηματοδοτείται αδρά από ιδιώτες. Αγαπητέ μαθητή, λένε, οι αλλεπάλληλες εξετάσεις θα σου δώσουν τη δυνατότητα να ξεχωρίσεις, να πετύχεις, να αποδείξεις ότι είσαι ικανότερος από τους υπόλοιπους. Θα διαβάσεις, θα σκιστείς, θα πάθεις κατάθλιψη, θα πάθεις κρίσεις πανικού. Αλλά αυτός είναι ο δρόμος. Και αν δεν είσαι ικανός, δεν πειράζει, τι να κάνουμε. Δική σου ατομική ευθύνη είναι. Εσύ μόνος σου πας μπροστά, εσύ μόνος σου φταίς αν μείνεις πίσω. Έτσι δεν μας λένε? Και ταυτόχρονα το δημόσιο σχολείο της γειτονιάς αφήνεται να καταρρεύσει. Ως κτίριο, ως υποδομές, ως ανθρώπινο δυναμικό. Οι εκπαιδευτικοί του απαξιώνονται, οι μαθητές εγκαταλείπονται. Επικοινωνιακή καραμέλα για να επιβληθεί αυτή η πολιτική είναι η λεγόμενη αξιολόγηση, που δεν έχει στόχο να εντοπιστούν οι ανάγκες, να δοθούν λύσεις, να υπάρξουν βελτιώσεις. Όχι. Ο σκοπός της είναι να ξεκινήσει η διαδικασία ανταγωνισμού, αποκλεισμού των μαθητών και εμπαρευματοποίησης του σχολείου. Η αξιολόγηση της σχολικής μονάδας δεν αναγνωρίζει τις κοινωνικές συνθήκες κάθε σχολείου.
δεν λαμβάνει υπόψη τη διαφορετικότητα των μαθητών, δεν μετράει το μορφωτικό έργο, αυτό το μορφωτικό έργο που δεν χωράει σε κουτάκια και δεν μπορείς να το αποτυπώσεις σε στατιστικά δεδομένα. Αντίθετα, ενισχύει την ταξική κατηγοριοποίηση, δημιουργεί σχολεία καλά και σχολεία χαμηλής ζήτησης. Οδηγεί στη διαφοροποίηση της χρηματοδότησης, άρα και στην εκπαιδευτική ανισότητα. Στο μοντέλο αυτό δεν υπάρχει μέριμνα του κράτους για τη βελτίωση των σχολείων. Στο μοντέλο αυτό, διευθυντές και εκπαιδευτικοί θα αξιολογούνται, αλλά όχι για το αν θα είναι καλύτεροι δάσκαλοι, αλλά για το αν θα βρίσκουν περισσότερους πόρους, αν θα ψάχνουν για χορηγούς δηλαδή. Κριτήριο επιβίωσης για όλους τους εμπλεκόμενους στην εκπαιδευτική διαδικασία είναι ο ανταγωνισμός. Δεν είναι σενάρια αυτά που σας λέμε, το δείχνει η εμπειρία από άλλες χώρες. Το αποδεικνύει. Όπου εφαρμόστηκε αυτό το μοντέλο, παράδειγμα στις Ηνωμένες Πολιτείες, κατέρευσαν τα σχολεία των πιο φτωχών περιοχών και εντάθηκαν οι ταξικές διαφορές. Η διαδικασία της μάθησης μετατράπηκε σε ένα γραφειοκρατικό κυνήγι συμπλήρωσης των δικτών αξιολόγησης του σχολείου. Με διαρκή τεστ για τους μαθητές. Αποτέλεσμα, τεράστια τα ποσοστά του λειτουργικού αναλφαβητισμού. Γιατί, παρά το ψευδές αφήγημα της κυβέρνησης, αυτή η αντιδραστική αναδιάρθρωση θα έχει μεγάλο κόστος για όλους και κυρίως για τα παιδιά μας, που θα καλούνται μέσα από συνεχή διαδικασία εξετάσεων να διατηρήσουν την καλή βαθμολογία του σχολείου τους, τους καλούς δείκτες, για να συνεχίσουν να φοιτούν σε αυτό. Η αντίσταση στην αξιολόγηση και την κατηγοριοποίηση των σχολείων είναι άρνηση της ιδιωτικοποίησης. Είναι αγώνας ενάντια στη διάλυση της συλλογικής αποστολής του σχολείου. Σήμερα, οι εκπαιδευτικοί που αντιστέκονται γίνονται στόχος του Υπουργείου. Για να περάσει αυτή η αντιδραστική αναδιάρθρωση, ο κλάδος των εκπαιδευτικών πρέπει να υποταχθεί. Και όσο περνάει ο χρόνος, τόσο πιο ξεκάθαρο γίνεται ότι η αξιολόγηση του εκπαιδευτικού είναι, εκτός από μια παροδία και μια στημένη παράσταση, είναι κυρίως ένα μέσο επιβολής και διάλυσης της συλλογικότητας και των σωματείων που προειδοποιούν για ένα ζωφερό μέλλον. Εξάλλου σήμερα, η απάντηση σε κάθε υπαρκτό ή ανύπαρκτο πρόβλημα είναι η καταστολή. Δεν έχει σημασία αν είσαι καλός δάσκαλος. Σημασία έχει να είσαι υπάκουος, να είσαι πυθύνιος. Δεν έχει σημασία αν είσαι καλός στη δουλειά σου. Σημασία έχει να μην μιλάς, να μην κάνεις κριτική, να υπακούς. Απόλυση του Γενιδούνια. Αργία και απόλυση για την εκπαιδευτικό Χρήστα Χοτζόγλου που είπε πριν ο Δημήτρης. Πρόσφατα απειλή απόλυσης σε δασκάλα επειδή τόλμησε να διαμαρτυρηθεί δημόσια γιατί ο μαθητής της δεν είχε έρθει 3 μήνες στο σχολείο, γιατί δεν του είχε το κράτος παράσχει σχολικό νοσηλευτή. Δυνητική αργία αντιμετωπίζει η συνάδελφος. Η άλλη συνάδελφος αντιμετωπίζει δυνητική αργία γιατί ζήτησε δεύτερο τμήμα για τον νηπιαγωγείο της. Καταστολή λοιπόν. Όπως τόλμησε και είπε ο Πρωθυπουργός πρόσφατα, όποιος διαφωνεί μαζί μας επί της αρχής θα απολύεται. Η πολιτική της κυβέρνησης είναι εγκληματική συνολικά για την κοινωνία. Αυτό είναι το νήμα που συνδέει το έγκλημα των τεμπών με το έγκλημα που γίνεται σήμερα στον χώρο της υγείας, στον χώρο της παιδείας. Όταν ο δημόσιος τομέας διαλύεται, το κόστος το πληρώνει όλη η κοινωνία. Στις ράγες με αίμα, στα νοσοκομεία με την κατάρρευση του ΕΣΥ, στα σχολεία με παιδιά που εγκαταλείπονται, που καταδικάζονται σε ένα μέλλον χωρίς ευκαιρίες. Όμως, τα δημόσια αγαθά είναι κατακτήσεις, δεν χαρίστηκαν. Χτίστηκαν με αγώνες, με θυσίες, με συλλογικές διεκδικήσεις. Και όπως κάθε κοινωνικό αγαθό, είναι και υποδιαρκή απειλή. Η απειλή δεν είναι μόνο οικονομική, είναι και ιδεολογική. Είναι η προσπάθεια να πιστεί η κοινωνία ότι το δημόσιο δεν λειτουργεί, μόνο η αγορά αποδίδει. Και όποιος αξίζει θα τα καταφέρει. Μα το όποιος αξίζει έχει ταξικό πρόσημο, έχει ταξικούς αποκλεισμούς. Και η απάντηση δεν μπορεί να είναι άλλη από τη συλλογική αντίσταση. Η κραυγή από τα τέμπη πρέπει να γίνει οδηγός.
όχι για εκδίκηση, για δικαιοσύνη. Το μέλλον δεν θα το γράψουν οι αριθμοί, αλλά οι άνθρωποι. Όσοι πιστεύουν στη δύναμη της συλλογικότητας, της δημοκρατίας. Για να ζούμε με ασφάλεια και να ζούμε με δικαιώματα. Για να χτίζουμε ένα κόσμο που δεν μετρά τις ζωές σε κόστος και όφελος, αλλά σε αξία. Γιατί ούτε οι ζωές μας, ούτε τα παιδιά μας είναι αριθμοί. Δεν ξεχνάμε, δεν συγχωρούμε και δεν υποχωρούμε.